Βασίλης και θέλω να σας παρουσιάσω το δικό μου μήνε κλιματιστικό, το οποίο είναι 2.000 BTU περίπου. Βασικά είναι ένας αφιγραντήρας χωρισμένος στη μέση. Εσωτερικά είναι το ένα στοιχείο το αφιγραντήρα με το στοιχείο ψήξης, τα ηλεκτρονικά του επάνω και τον ηλεκτρονικό του θερμοστάτη. Είναι ένα πάρα πολύ καλό μηχάνημα, το οποίο είναι πλήρες για ένα δωμάτιο. Η κατανάλωσή του είναι περίπου 280 βατ την ώρα, η αφήγρανσή του είναι 0,15 λίτρα την ώρα, έχει μια πάρα πολύ καλή ροή αέρα χαμηλή και δεν καταλαβαίνεις καθόλου ότι λειτουργεί μια μονάδα μέσα σε ένα δωμάτιο. Είναι ικανοποιητικό για ένα δωμάτιο. Πάμε τώρα να δούμε και την εξωτερική μονάδα. Η εξωτερική μονάδα αποτελείται από το conditioner, από τον ανεμιστήρα του και από έναν παλινδρομικό συμπιεστή 2000 BTU περίπου. Είναι αθόρυβο τελείως και η απόδοσή του είναι πάρα πολύ καλή. Χρησιμοποιεί φρέον R134A και το κοστολόγιο του είναι περίπου στα 20 ευρώ. Αγοράστηκε ο αφιγραντήρας από τα μεταχειρισμένα με 10 ευρώ, συν κάποιες σωληνώσεις, συν κάποια ηλεκτρολογικά, συνολικά το κόστος σου βγήκε στα 20 ευρώ. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή λύση σε αυτή την εποχή που ζούμε με την κρίση και θα μπορούσε να το κατασκευάσει ο καθένας χωρίς ιδιαίτερες γνώσεις, όπως δεν έχω κι εγώ. Αυτή είναι η πρώτη κατασκευή που κάναμε, η οποία δεν έχει τελειοποιηθεί ακόμα και θα επανέλθουμε όταν αυτό θα έχει τελειοποιηθεί και θα έχει φινιριστεί και θα είναι πολύ πιο όμορφο. Ευχαριστώ πολύ που μας παρακολουθήσατε.